Είμαστε λοιπόν στη Βίλα Λεβίδη ή αλλιώς ο πύργος με τα 70 δωμάτια. Είμαστε σε ένα πανέμορφο πραγματικά σπίτι, το οποίο βρίσκεται μέσα στο καταπράσινο λόφο Λεβίδη στην Παλίνη. Όπου φιλοξένησε μερικές από τις μεγαλύτερες ελληνικές παραγωγές της Phonos Films. Ναι, και όμως υπήρξε ο χώρος στο οποίο γυρίστηκαν οι ταινίες «Μια Ιταλίδα από την Κυψέλη», η Αρχόντισσα και ο Αλήτης και άλλες πάρα πολύ γνωστές. Η βίλα χτίστηκε το 1935 σε ένα τεράστιο κτήμα 80 στρεμμάτων στην Παλίνη από τον φοβερό διάσημο αρχιτέκτονα Κωνσταντίνο Σακελάριο. Κατά τεθέν είναι ο πύργος που προϋπήρχε στο λόφο και συνδέεται με αυτήν μέσω μιας καμάρας όπου χάριζε μια υπέροχη θέα σε όλη την Αθήνα. Εδώ υπήρχαν τουλάχιστον 70 δωμάτια, άλλα μεγαλύτερα, άλλα μικρότερα, ξύλινες σκάλες, πανάκριβα έπιπλα και μάρμαρα πεντελικά. Ήταν ένα μέρος στο οποίο πραγματικά θαύμαζε κανείς ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικής. Το 1936 ο τέος βασιλιάς παραχωρεί το χώρο στον αυλάρχη του, τον Δημήτρη Λεβίδη, ο οποίος εγκαθίσταται εδώ μαζί με την οικογένειά του. Οι σχέσεις του άλλωστε με τον βασιλιά, ως απόστατος αντισυνταγματάρχης και πρόεδρος κάποτε της Ελληνικής Βουλής, ήταν άριστες. Ο Δημήτρης Λεβίδης πεθαίνει το 1963 και δυστυχώς μεγάλα οικονομικά προβλήματα πνίγουν τη βίλα και την οικογένειά του. Τότε ο χώρος ξεκίνησε να μισθώνεται σε εταιρείες παραγωγής κινηματογραφικών ταινιών, ώστε να μπορούν τουλάχιστον να καλυφθούν τα βασικά έξοδα της οικογένειας. Η παρακμή μοιάζει να έχει φτάσει στο ζενήθ της κατά το 1990, όπου πεθαίνει και η σύζυγος Λεβίδη, και με μοναδικό κληρονόμο το γιο της, Γιώργο Λεβίδη, ο οποίος δεν είναι διατεθειμένος να υπομειστεί όλες τις τεράστιες οικονομικές συμφορές τις οποίες τον έχουν βρει, αποφασίζει την πώληση του χορού σε Έλληνες επιχειρηματίες. Σήμερα ζει μακριά από την Αθήνα και μέρος της έκτασης έμεινε να ανήκει στην οικογένεια Κάργα, ενώ κάποια στρέμματα φαίνεται να έχει και στην κατοχή του το μετοχικό ταμείο της Ελληνικής Αεροπορίας. Μεγάλο εγκαταλελειμμένο σπίτι και να μην έχει ούτε μία ιστορία στοιχιώματος. Δεν γίνεται. Βρισκόμαστε στο χώρο της πισίνας που βρίσκεται έξω από το κτίριο, όπου εδώ η ιστορία θέλει να έπεσε στην άδεια πισίνα και να σκοτώθηκε ένα μικρό κοριτσάκι, το οποίο έκτοτε πλανιέται και στοιχιώνει το χώρο γύρω του. Μετά την πώληση της περιοχής, η βίλα εγκαταλείφθηκε και με το πέρασμα του χρόνου γνώρισε πάρα πολύ μεγάλες φθορές. Με χαριστική εισβολή την πυρκαγιά που έλαβε χώρο εδώ. Μετά ήρθαν να προσθέσουν τις πινελιές τους διάφοροι επίδοξοι ερευνητές, καθώς ακολούθησαν το μύθο που έλεγε ότι κάπου εδώ ίσως να υπάρχει και ο κρυμμένος θησαυρός της οικογένειας Λεβίδη. Όλα αυτά μαζί σε συνδυασμό με το απαραίτητο στοίχημα που είπαμε ότι υπάρχει στο χώρο και ένα πλήρως εγκαταλελειμμένο τεράστιο κτίριο είναι πάντα πόλος έλξης διάφορων επίδοξων επισκεπτών που, γιατί όχι, μπορεί να ήθελαν να οργανώσουν και κάποια σατανιστική τελετή. Διάσπαρτα γκράφιτι με περίεργες εικόνες συνθέτουν όλον αυτόν τον απαραίτητο ιστό που υπάρχει σε κάθε μεγάλο εγκαταλελειμμένο κτίριο, είτε στην Αθήνα, είτε στην Ελλάδα, είτε στο εξωτερικό.
η εγκατάλειψη, η εικόνα που βλέπεις γύρω σου ότι όλα τα έχει ισοπεδώσει ο χρόνος, με τις κατάλληλες αυτές πινελιές μυστικισμού, πάντα κρατάει ζωντανή τη χρειά του. Πάντα θα έχει επισκέπτες. Πάντα θα κεντρίζει το ενδιαφέρον μας.